Που μοσχομυρίζει, η κανέλα μοσχομυρίζει, έτσι. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπετάσος cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει κυπριακό κατημέλι. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Θα συνεχίσουμε παραδοσιακά και νηστίσιμα. Έχω μια πάρα πολύ απλή, νόστιμη, παραδοσιακή συνταγή από την Κύπρο. Γιατί εμάς μας αρέσει η παράδοση. Η συνταγή είναι της Κυριακούλας Πλαστήρα. Κυπραία η Κυριακούλα μου εμπιστεύτηκε τη συνταγή της, την οποία θέλω να σας παρουσιάσω σήμερα. Είναι μια εύκολη, γρήγορη, νοστιμότατη. Πάμε να δούμε τα υλικά πρώτα. Τα υλικά της συνταγής, όπως και κάθε συνταγής, θα τα βρείτε στην ιστοσελίδα μου papustasos.com ή grandpatasos.com αν τα θέλετε στην αγγλική γλώσσα. Το link για την ιστοσελίδα μου με τα υλικά της συνταγής θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και πρώτο στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Μια και το γλυκό μας είναι σιροπιαστό, θα φτιάξουμε πρώτα το σιρόπι για να προλάβει να κρυώσει. Το σιρόπι είναι απλό. 2,5 ποτήρια ζάχαρη, 1,5 ποτήρι νερό, μισό λεμόνι ακέρωτο. Εγώ θα βάλω και ένα ξυλάκι κανέλας, το οποίο δεν το αναφέρει η Κυριακούλα. Για τη ζύμη, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, νερό χλιαρό, επίσης μισό φακελάκι μαγιά, λίγη ζάχαρη, μαχλέπι το οποίο θα το τρίψω, μία πρέζα αλάτι, 3/4 του φλιτζανιού του ελληνικού καφέ σισαμέλαιο και μάλιστα λάδι που βγαίνει πάνω από το ταχίνι, δίνει λέει περισσότερη νοστιμιά, οπότε αυτό θα πάρω. Και στη μύτη του μαχαιριού λίγη μαστί χαχείου, αλεσμένη φυσικά. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε αμύγδαλα, τα οποία θα τα περάσουμε από το μούλτι ή θα τα ψιλοκόψουμε. Εγώ έχω καβουρδισμένα εδώ, εσείς μπορείτε να βάλετε και ομά, κανέλα αρκετή και λίγη ζάχαρη. Πάμε να ζυμώσουμε. Θα αλέσουμε το μαχλέπι στο κουδί. Μπορείτε να πάρετε και αλεσμένο, αλλά άλλο άρωμα έχει το φρεσκοτριμμένο. Γίνεται και στο μούλτι αυτή η δουλειά. Πούδρα. Πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Θα ρίξουμε το νερό σε μια κατσαρόλα, θα ανάψουμε το μάτι, τη ζάχαρη και το ξυλάκι της κανέλας. Μόλις πάρει βράση το νερό, μετράμε 4 λεπτά. Και το μισό λεμόνι φυσικά. Πάμε να κάνουμε τη ζύμη. Στο αλεύρι θα ρίξουμε μέσα τη μαγιά, μια πρέζα αλάτι, θα ρίξουμε τη ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι που άλεσα λίγο πριν, μία μητούλα του μαχαιριού μαστίχα αλεσμένη χείου. Θα ψαρέψουμε τώρα το σισαμέλαιο που κολυμπάει επάνω στο ταχίνι, λίγο πιο πάνω από τη μέση το φλιτζανάκι του ελληνικού καφέ. Είναι παραδοσιακό γλυκό το κατημέρι της Κύπρου. Θα το προσθέσουμε και αυτό μέσα στο αλεύρι. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Και θα προσθέσουμε το νερό χλιαρό. Μην το ρίχνετε από την αρχή όλο μαζί. Αφήστε λιγάκι, το προσθέτετε μετά. Νεράκι. Αφού άρχισε να ξεκολλάει από τα τυχώματα του μπολ, στο οποίο το ανακατέψαμε, θα το πάρουμε τώρα να το ζυμώσουμε λίγο στο πάγκο. Θα αλευρώσουμε λιγάκι το πάγκο μας. Θα το ζυμώσουμε τώρα το πολύ για 5 λεπτά. Το πολύ. Δεν θέλει πολύ ζύμωμα αυτό.
μόλις αρχίσει το ζυμάρι να σφίγγει και να γίνεται λίγο, πάει να πει ότι είμαστε εντάξει με το ζύμωμα. Είναι έτοιμο. 5 λεπτά ακριβώς ζύμωσα στον πάγκο με το χέρι. Φυσικά μπορείτε να το ζυμώσετε και στο μίξερ αν θέλετε, στην κουζινομηχανή, αν έχετε. Κάποιος παντρεύεται. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι μέσα στο μπολ και θα βάλουμε τη ζύμη μέσα και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί σκεπασμένη για κάνα μισάωρο, ώσπου να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Θα χοντροκόψουμε τα αμύγδαλα. Μπορείτε να τα κόψετε με το μαχαίρι, μπορείτε να τα βάλετε στο μούλτι. Μην τα κάνετε σκόνη, να κρατάνε λιγάκι. Έτσι. Στα χοντροκομμένα αμύγδαλα θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και την κανέλα. Αυτή θα είναι η γέμισή μας. Βουρτισμένο αμύγδαλο και κανέλα. Τέλειο άρωμα. Θα λαδώσουμε ένα ταψί με σπορέλαιο αφού νηστεύουμε. Το ζυμάρι μας έχει ξεκουραστεί 45 λεπτά και μισή ώρα φτάνει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Έχει φουσκώσει γιατί έχει και μαγιά, εννοείται. Θα ρίξουμε λίγο αλευράκι στον πάγκο. Όπως είναι, χωρίς να το κάνουμε οτιδήποτε. Δεν θέλει τώρα ούτε ζυμώματα ούτε τίποτα. Το χωρίζουμε σε κομμάτια όσο να είναι, δεν παίζει ρόλο. Δεν χρειάζεται να είναι ομοιόμορφα, όπως σας βγαίνει. Αυτά τώρα θα τα ανοίξουμε σε φύλλο, θα τα κάνουμε λίγο έτσι στρογγυλά και θα τα ανοίξουμε σε φύλλα. Μπαμ μπαμ. Θα λευρώσουμε το πάκο μας και θα πάρουμε τη χλαβού, το πλάστη, ό,τι πλάστη θέλετε παίρνετε. Θα το ανοίξουμε τώρα σε λεπτό φύλλο, όπως ανοίγουμε για τις πίτες. Άμα κολλάει, αλευρώνουμε. Δεν χρειάζεται να προσέξετε να βγει στρόγγυλο. Το ανοίγουμε όσο λεπτό μπορούμε. Θα ανοίξουμε, το βάζουμε το ταχίνι και θα ρίξουμε έτσι με το πινέλο λίγο από το ταχινέλαιο που κολυμπάει στην επιφάνεια. Έτσι. Θα πάρουμε τώρα τη γέμισή μας και θα ρίξουμε εδώ γέμιση. Λοιπόν, και τώρα το τυλίγουμε ρολάκι. Θα ρίξουμε και εδώ λίγη γέμιση και εδώ λίγη, να μην έχουμε κενά. Και επειδή δεν θέλουμε να τρώμε μόνο φύλλο, θα το κόψουμε εδώ τώρα. Και έχουμε την πρώτη ράβδο έτοιμη. Θα κάνουμε το ίδιο και στο άλλο φύλλο που έμεινε. Έτοιμη και η δεύτερη ράβδος. Θα πάρουμε το ταψί μας το λαδωμένο και θα αρχίσουμε τώρα να τοποθετούμε τα μπαστούνια που φτιάξαμε στο ταψί σε σχήμα κοχλία, σαλίγκαρου. Ξεκινάμε από το κέντρο και το κάνουμε γύρω γύρω.
Έχουμε ανάψει το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς αντιστάσης. Αλευράκι. Και άνοιγμα του φύλλου. Ταχινέλαιο πεταχτό. Πολύ μου άρεσε αυτή η σύνταγη, πάρα πολύ μου άρεσε, κυρία Κυριακούλα από την Κύπρο. Πάρα πολύ απλά. Πάμε να ολοκληρώσουμε το έργο μας. Τον κοχλία μας. Έτσι λιγάκι τώρα αυτό θα το πατήσουμε εδώ για να πάρουμε και το τελευταίο το κομμάτι για να γεμίσει το ταψί καλά. Μια χαρά. Λιγάκι ηλιέλαιο πιτσιλωτό από πάνω. Έτσι, και πάμε για το φούρνο, ώσπου να πάρει ωραίο χρώμα. Τέλειο χρώμα. 40 λεπτά έψησα ακριβώς. 180 βαθμούς αντιστάσεις στο κάτω ράφι του φούρνου. Τώρα πάμε να σιροπιάσουμε. Ζεστό γλυκό κρύο σιρόπι. Έτσι λίγο με το κουτάλι να πάει παντού. Σιρόπιαστά. Αμέσως το ρουφάει τώρα που είναι διψασμένο. Θα ρίξουμε όλο το σιρόπι από πάνω και θα το αφήσουμε στην ησυχία του να το απορροφήσει, ώσπου να κρυώσει. Μέχρι τελευταίας σταγόνας. Σιρόπι είναι αυτό. Έτσι. Λέω να το κόψω πριν κρυώσει για να τραβήξουν καλά τα κομμάτια μέσα το σιρόπι. Τέλειο ακούγεται. Νομίζω τώρα θα τραβήξει καλύτερα σιρόπι. Κατά τη γνώμη μου. Αφήνουμε να το πιει όλο με την ησυχία του πριν το κόψουμε για να το απολαύσουμε. Έμεινε 2,5 ώρες το γλυκό, τράβηξε ή πιω όλο το σιρόπι, οπότε τώρα νομίζω θα κάνουμε μια δοκιμή. Βέβαια. Βγάλουμε ένα έτσι ωραίο κομματάκι. Αυτή η γωνίτσα όμως είναι δική μας. Εκεί ακριβώς, έτσι μπράβο. Βλέπετε μέσα τη γέμιση, Τώρα κανονικά αυτό νομίζω έπρεπε να μείνει όλη τη νύχτα, αλλά ποιος περιμένει ως αύριο. Εμείς θέλουμε να δοκιμάσουμε σήμερα. Θα του ρίξω τώρα λίγο σιροπάκι από εδώ που έχει ακόμη από κάτω, έτσι εδώ. Δεμένο καλά το σιρόπι. Μυρωδάτο με κανέλα και λεμόνι. Τώρα και λίγη κανέλα από πάνω δεν του βλάπτει καθόλου νομίζω. Μας χωμυρίζει η κανέλα, μας χωμυρίζει έτσι. Τώρα μπορούμε να κάνουμε τη δοκιμή μας.
Είναι και λίγο τραγανό ακόμη, γιατί δεν μούλιασε καλά. Αλλά ποιος το περιμένει. Κυρία Κυριακούλα Πλαστήρα, η συνταγή σας έγραψε. Πολύ τέλεια τη βρίσκω, πολύ νόστιμη, ό,τι πρέπει για τον καιρό της νηστείας, ένα φανταστικό παραδοσιακό γλυκάκι της Κύπρου. Καλό υπόλοιπο Σαρακοστής φίλοι μου, να είστε καλά, τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!